Και είπα το ξεραφάκι να αφήνουν τρίχες εκεί στο... Και τη φαβορίτα προβλεπόμενη, ρε! Μη γελάς κολόψαρο. Κόντρα ρε μαλάκα, κόντρα, πώς θα παίρνεις έτσι, τι φοβάσαι. Μπράβο αγόρι μου. Τον παλιό ρε άκου ρε, τον παλιό του σου πει ο παλιός ρε. Τον παλιό. Έτσι μπράβο. Νέο. Ξέρεις ποιος θα σου ξερίζει ρε. Όχι, τι έπαγε. Δεν χρειάζεται να μάθεις. Όχι μάθεις να πηγαίνεις. Έτσι μπράβο. Ας το λίγο μου σου μπροστά ρε. Βγάζει τα πήρα. Δεν πειράζει. Ξαναμακρύνω. Την άλλη εβδομάδα, ο επόμενος. Good. Θα μας βάλει τα Κολόψαρο. με τον Περέδα. Ωπα μαλάκα. Θα το κόψεις ρε. Έλα. Δεν τρέπεσαι κολόπεδο. Με τι αφρό το γυρίζεις, αφινιάρικο να μπει. Μούφα, το μακριγιάνι μούφα. Ωραία πάμε γαλασσούλα. Ξέρεις πώς μετράει ο Μακρυγιάννης εκεί πάνω. Άπειρες. Και έγχρωμος που είναι. Πολύ του είναι. Πολλές ζωές και πολλά σήμερα. Αν δεν ήταν αυτός τώρα ξέρεις ποιο αξίριζες. Τον Γκεμάλ. Κύριε Παλιέ. Σκούπισε τον άνθρωπο καλά. Μη δω κοιλίδα. Έσπασε ο Γιούλης. Έλα και after shave. Να μην κάνει μπιμπικάκια. Δηλαδή μπορεί να ήταν ένας ηγέτης, αλλά είναι πάρα πολύ... Αλλά πρέπει να τον... Κοιτάξτε. Τι κάνουμε και τρεις. Καταπληκτή. Ναι. Τσούζι ρε μαλάκα, τσούζι. Τον βλέπει. Πιο ήρεμα ρε κολόψαρο, πιο ήρεμα. Έτσι. Μπράβο τα γόρια. Και η φαβορίτρα. Μπράβο. Μπράβο αγόρι μου. Έτσι μπράβο. Τις γρήτες στις τουαλέτες, αύριο θα κάνεις τους τερικούς. Ωραία, ευχαριστώ κύριε Παλιέ.